Σήμερα, οι κάτοικοι της Δυτικής Μακεδονίας και της Μεγαλόπολης βλέπουν εργοστάσια να κλείνουν, θέσεις εργασίας να χάνονται χωρίς να δημιουργούνται νέες ευκαιρίες και μετά από όλα τα παραπάνω τι προσφέρει η κυβέρνηση, φοροαπαλλαγές σε εταιρείες, όπως η μετάβαση μονοπρόσωπη ΑΕ. Οι τοπικές κοινωνίες δεν βλέπουν πραγματική ανάπτυξη, βλέπουν εγκατάλειψη. Ενδιαφέρον έχει να δούμε και ποια είναι η μετάβαση μονοπρόσωπη ΑΕ, όπου τις εναποθέτουμε τις ελπίδες μας να μεταμορφώσει αυτές τις περιοχές με νέες πράσινες επενδύσεις. Σύμφωνα με τις δημοσιευμένες οικονομικές καταστάσεις εταιρείας της χρήσης του 2023, τις οποίες θα καταθέσω και στα πρακτικά, είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου που λειτουργεί χάρη του δημοσίου συμφέροντος, ενώ υποπτεύεται από τον αρμόδιο για θέματα δίκαιης αναπτυξιακής μετάβασης υπουργό. Στόχος της, η αναβάθμιση και αξιοποίηση των εδαφών, τα οποία περιλαμβάνονται στις ζώνες απολιγνητοποίησης και είτε ανήκουν στο δημόσιο, είτε θα περιέλθουν σε αυτό από τη ΔΕΗ ΑΕ. Αν διαβάσουμε τις οικονομικές καταστάσεις, θα δούμε στη σελίδα 8 ότι ο κύκλος εργασιών για το 2023 ήταν 0, για το 2022 ήταν πάλι 0, ενώ η εταιρεία έχει μόνο έξοδα διοίκησης 794.000 ευρώ το 2023. Επίσης, απασχολεί 13 άτομα, τα οποία δεν γνωρίζουμε με ποιες διαδικασίες προσλήφθηκαν και ποια είναι τα προσόντα τους. Η απορία μας είναι εύλογη. Πώς μια εταιρεία που ιδρύθηκε το 2021 και είναι μάλλον χωρίς ουσιαστική οικονομική δραστηριότητα ως σήμερα, θα επιτελέσει αυτό το τεράστιο έργο και κυρίως πότε αυτό θα γίνει. Εκτός αν πρόκειται για μία ακόμα εταιρεία του δημοσίου που συστάθηκε χωρίς πραγματικό σχεδιασμό και μάλλον μόνο και μόνο για την εξυπηρέτηση ρουσφετιών και διαφόρων άλλων μικροπολιτικών συμφερόντων.